Φέτος, ο χώρος του πάρκινγκ Μυτιλήνης αλλάζει όψη, γεμίζει κόσμο και πολλή μουσική. Η εταιρεία διοργάνωσης εκδηλώσεων Start From Zero Productions, διατηρώντας ψηλά τον πύχη στην παρουσίαση θεαμάτων, μας χρήζει συνοδοιπόρους σε ένα ταξίδι με εισιτήριο την αγάπη μας για τη μουσική. Στο πλαίσιο της εμπορικής έκθεσης Expo Aegean 2015, οι Θαμώνες θα ολοκληρώσουν την επίσκεψή τους στα περίπτερα με ένα τριήμερο πλούσιο μουσικό πρόγραμμα. Οι κοδεσπότες, βάση εμφάνισης επί σκηνής, ο Μιχάλης Κουινέλης ή αλλιώς Σταβέντο, ο Γιάννης Χαρούλης και ο Παντελής Θαλασσινός. Πάμε γεριά! Πόσο ακόμα θα γυρνά στα στέκια εκείνα που σ' έχουνε ανησυχώ. Η δημοφιλία του έγκυται στην απλότητα και την αμεσότητά του με το κοινό. Ο αγαπημένος coach του τηλεοπτικού The Voice, Μιχάλης Κουινέλης, κατά κόσμον Σταβέντο, αφήνει τα πλατό και πιάνει τα μικρόφωνα. Ξεσηκωτικός και πάντα σε διάθεση πάρτι, έρχεται με γνωστές επιτυχίες για εμάς που λατρεύει εδώ στη Μυτιλήνη. Ραντεβού για hip hop, pop, dance παραλήρημα την Παρασκευή 3 Ιουλίου στις 10 το βράδυ. Άφησε έντονο στίγμα στα μουσικά πράγματα που έλαβαν χώρα τα τελευταία χρόνια στη Λέσβο. Ακριβώς γιατί αποτελεί ήρεμη δύναμη στη ζωή, αλλά γίγαντα επί σκηνής. Μία βαλίτσα με μουσικές νόρμες από την πατρίδα Κρήτη και άλλες ελληνικές γωνιές και συνάμα το χάρισμα να μετουσιώνει σε νότες όσα βλέπει η ψυχή και επεξεργάζεται η καρδιά. Ο Γιάννης Χαρούλης επιστρέφει στο νησί της Απφούς το Σάββατο 4 Ιουλίου στις 10 το βράδυ. Φτιαγμένος από Αιγαίο, καθότι χιώτης στην καταγωγή, γνωρίζει καλά τη μουσική γλώσσα της γειτονιάς μας. Ο Παντελής Θαλασσινός ανακάλυψε πριν πολλά χρόνια τη μαγεία της σύνθεσης και από τότε δεν έπαψε να μας προσκαλεί να συνταξιδέψουμε ακόμη και στα πιο απόκρυφα μέρη της ψυχής του, την οποία σχεδόν πάντα καταθέτει στις δημιουργίες του. Με μια μεγάλη παρέα συνεργατών, μεταξύ των οποίων και η πιστή συνοδοιπόρος του Νανά Μπινοπούλου, θα προσπαθήσει να δείξει πως τα τραγούδια θέλουν σεβασμό και πρέπει να παρουσιάζονται με τη μορφή τους, χωρίς εκπτώσεις ή αφαιρέσεις οργάνων. Ραντεβού μαζί τους την Κυριακή 5 Ιουλίου στις 10 το βράδυ.